Γεια σας, θα κάνουμε ένα βίντεο. Τι σκέφτεται το άτομο που έχετε στο μυαλό σας. Έχουμε 3 πακέτα. 1, 2 και 3. Τι σκέφτεται το άτομο που σας ενδιαφέρει. 3 πακέτα. Διαλέξτε με το ένστικτό σας ένα πακέτο. Και πάμε να περάσουμε στο πακέτο 1. Τι σκέφτεται λοιπόν το άτομο που σας ενδιαφέρει. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα άτομο που σκέφτεται ότι μπορεί να έχετε και άλλες επιλογές. Σκέφτεται ότι μπορεί και να σας προσφέρουν και άλλοι πράγματα, ότι έχετε επιλογές να σας προσφέρουν και άλλοι πράγματα. Σκέφτεται ότι δεν μπορεί να σας βγάλει από το μυαλό του. Σας σκέφτεται πολύ τις βραδινές ώρες, μπορεί να σας βλέπει και στον ύπνο του. Δείχνει ότι σας έχει συνέχεια στο μυαλό του, μέρα νύχτα, και θέλει μια νέα ευκαιρία μαζί σας. Θέλει ξανά την ένωση μεταξύ σας και θέλει να τα πάτε καλά. Θέλει την ένωση μεταξύ σας και θέλει να τα πάτε καλά. Νομίζω ότι εδώ μπορεί να είστε και λίγο απομακρυσμένοι και να τα σκέφτετε αυτά, ή και μαζί να είστε. Δείχνει ότι θέλει αυτή τη σύνδεση, φοβάται μη σας χάσει. Φοβάται μη σας χάσει γιατί δεν είναι σίγουρο για τα συναισθήματα που έχετε εσείς για αυτό το άτομο. Γιατί εδώ μας λέει ότι ξέρω, λέει, ότι μήπως εσύ δεν νιώθεις για μένα τόσο πολλά πράγματα όπως νιώθω εγώ για σένα. Δηλαδή, εδώ στο μήνυμα μας βγάζει αυτό, που σημαίνει ότι αυτό το άτομο νιώθει πως αυτό το άτομο προσφέρει και νιώθει πιο πολλά πράγματα για σένα παρά εσύ για αυτόν. Έτσι αισθάνεται. Αυτό νιώθει. Αυτά σκέφτεται. Στο πακέτο νούμερο 1. Και πάμε να δούμε και γράμματα. Έχουμε το Α, το Ε, το Φ, το Ψ, το Γ, το Ρ και το Τ. Πάμε να δούμε και ζώδια. Υδροχόος, Λέων, Ζυγός και Κρυός. Εντάξει, πακέτο νούμερο 1. Πάμε τώρα να τα πάρουμε αυτά και να δούμε για το πακέτο νούμερο 2. Γεια σου πακέτο νούμερο 2. Πάμε να δούμε και για σένα. Τι σκέφτεται το άτομο που έχεις βάλει στο μυαλό σου. Αυτό το άτομο νιώθει ότι έχετε μια απόσταση μεταξύ σας. Εδώ δείχνει ότι μπορεί να είστε μαζί, μπορεί να μην είστε, αλλά νιώθει σαν να είναι μόνο του. Και αυτό γιατί δεν εκφράζει τα συναισθήματά του για σένα.
δεν τα εκφράζει τα συναισθήματά του για σένα, γιατί φοβάται ότι δεν θα εκτιμήσεις τα συναισθήματά του, έτσι και στα δείξει. Επικοινωνία βλέπω εδώ ότι θέλει να κάνει επικοινωνία, αλλά θέλει να κάνει επικοινωνία περισσότερο για το ερωτικό. Αυτό σκέφτεται, αλλά σκέφτεται μήπως δεν πάει καλά όλο αυτό, κάτι τον έχει απογοητεύσει. Στο μεταξύ σας νιώθει ότι τα πράγματα μπορεί να μην πάνε και τόσο καλά, ότι υπάρχει ένα κενό μεταξύ σας, υπάρχει μια απόσταση ψυχική, θα έλεγα. Αλλά αυτό το άτομο θέλει να επικοινωνήσει μαζί σας και μου βγάζει και το ερωτικό πολύ έντονα. Φοβάται όμως να δείξει τα συναισθήματά του, ενώ υπάρχουν συναισθήματα εδώ. Υπάρχουν συναισθήματα και ξέρει ότι και εσύ έχεις συναισθήματα για αυτό το άτομο, αλλά κάτι όμως τον φοβίζει. Για τα συναισθήματά του φοβάται να ανοίξει τα συναισθήματά του, γιατί φοβάται μήπως το εκμεταλλευτείς ή μήπως δεν το καταλάβεις ή μήπως το πάρεις πάνω σου, κάτι τέτοιο φοβάται. Το ερωτικό τον νοιάζει εδώ περισσότερο, αυτό σκέφτεται, και ότι νιώθει ένα κενό και μια απόσταση μεταξύ σας. Νιώθει ότι κάπου έχει χαθεί κάτι στο μεταξύ σας, ενώ πρώτα μπορεί να είχατε μια πιο καλή σύνδεση, ενώ τώρα δεν υπάρχει αυτή η σύνδεση, λέει το άτομο αυτό. Πάμε να δούμε και τα γράμματα. Έχουμε ρο, έχουμε δέλτα, β, έψιλον, π, θ, ήτα, ζήτα, νη και α. Πάμε να δούμε και τα ζώδια. Λέων, Σκορπιός, Αιγόκερος και Καρκίνος. Αυτό ήταν το πακέτο νούμερο 2. Και πάμε να περάσουμε στο πακέτο νούμερο 3. Γεια σου πακέτο νούμερο 3, πάμε να δούμε και για σένα. Τι σκέφτεται αυτό το άτομο για σένα. Αυτό το άτομο σκέφτεται ότι είναι μια χαρά με την ήδη υπάρχουσα σχέση που έχει, αλλά σκέφτεται ότι δεν έχει και πολλά να δώσει μεταξύ σας σύνδεση. Αυτό το άτομο δείχνει ότι είναι καλυμμένο σε πολλούς τομείς της ζωής του. Σκέφτεται ότι είναι καλά, μπορεί να σας παρακολουθεί βέβαια με κάποιο τρόπο, αλλά το ενδιαφέρον του έχει λίγο σταματήσει, δεν είναι όπως ήταν παλιά, που παλιά μπορεί να αισθανόταν περισσότερο ενδιαφέρον και περισσότερο έρωτα και κάψα. Τώρα δείχνει ότι θέλει λίγο την ησυχία του όσον αφορά εσένα, θέλει να μην έχετε πολλά και δείχνει ότι είναι καλά με την ήδη υπάρχουσα ζωή του, οικογένεια, παιδιά, σπίτι. Παρ' όλα αυτά έχει και την επιθυμία να σας παρακολουθείτε τι κάνετε. Εδώ θεωρεί ότι αυτό το άτομο υπάρχει αγάπη μεταξύ σας, αλλά κάτι φοβάται όμως, κάπως δεν θέλει κιόλας να επενδύσει πάνω σε αυτό. Νομίζει ότι έχει επενδύσει πολλά και πλέον δεν θέλει να επενδύσει κάτι άλλο. Και κάποιο ρόλο παίζει εδώ μια μητέρα. Ίσως τον επηρεάζει η μητέρα του. Ίσως τον επηρεάζει η μητέρα των παιδιών του. Μπορεί να είστε κι εσείς μητέρα. Εδώ δείχνει όμως ότι εσείς κάνετε προσπάθειες για αυτό το άτομο και αυτό το άτομο είναι λίγο αδιάφορο.
Και λέει ότι δεν μπορώ να καταλάβω, λέει, τι βλέπει σε μένα και γιατί εγώ δεν νιώθω, λέει, ότι είμαι ελκυστικός. Τι μου βρίσκεις, λέει αυτό το άτομο. Σαν να λέει ότι εντάξει, μην το ψάχνεις και πολύ, ό,τι έγινε μεταξύ μας έγινε. Τώρα δεν, μην ψάχνεις κάτι άλλο να βρεις. Άσε με στην ησυχία μου, σαν να λέει. Σαν να θέλει να σας διώξει δηλαδή. Ότι δεν αξίζει κι εσείς να ασχολείστε μαζί του, ότι θέλει την ησυχία του. Πάντως σας παρακολουθεί αυτό το άτομο για κάποιο λόγο. Εγώ μέσα του νομίζω ότι αυτό το άτομο δεν σας έχει ξεπεράσει πάντως. Με αυτά τα δύο χαρτιά εδώ. Νομίζω ότι δεν θα σας έχει ξεπεράσει. Πάντως σε αυτή τη φάση αυτά σκέφτεται. Και πάμε να δούμε και γράμματα. Έχουμε όμικρον, λάμδα, ζήτα, ήτα, θήτα, ύψιλον, ταφ, κάπα και φι. Πάμε να δούμε και ζώδια. Κρυός, Λέων, Δίδυμος και Σκορπιός. Αυτό ήταν λοιπόν και το τρίτο πακέτο. Θα μαζέψουμε. Αυτό το άτομο εγώ νομίζω δεν σας έχει ξεπεράσει παρόλα αυτά. Σας ευχαριστώ και αν σας άρεσε το βίντεο τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια σας!